Επίτα από τις συσκέψεις που πραγματοποίησαν οι αγρότες του Αλμυρού, αποφάσισαν να παραμείνουν στον μπλόκο συνεχίζοντας τις κινητοποιήσεις τους. Η δυσαρέσκειά τους, έπειτα από τη συνάντηση με τον Πρωθυπουργό, τους οδήγησε να πάρουν την απόφαση να συνεχίσουν τον αγώνα τους έως ότου ικανοποιηθούν τα αιτήματά τους στο έπακρο. Παραμένουμε εδώ στον μπλόκο μετά τις εξαγγελίες, οι οποίες δεν μας καλύπτουν στο ελάχιστο, δηλαδή είναι αυτά που έδωσε. Δεν είμαστε μηδενιστές, ξέρουμε ότι κάτι προσπάθησε να δώσει. Σίγουρα δεν είναι αυτό που περιμέναμε και που είχαμε τις προσδοκίες. Αναφορικά στην τιμή του ρεύματος, οι αγρότες ζητούν ενιαία τιμή για όλους, ενώ αναφορικά στο αγροτικό πετρέλαιο ζητούν ολόκληρη επιστροφή φόρου. Όσον αφορά το ρεύμα, η τιμή που έδωσε στην κιλοβατόρα και τα τέσσερα τιμολόγια που έδωσε ανάλογα με το τι είναι ο καθένας, αν είναι καλοπληρωτής ή όχι, αυτό είναι εντάξει, απαράδεκτο. Θα έπρεπε να υπάρχει μια ενιαία τιμή για όλους, την οποία θα μπορούμε να την λάβουμε. Στο πετρέλαιο τώρα, η επιστροφή που έχει στο φόρο είναι η μισή. Και εμείς σίγουρα με ολόκληρη επιστροφή ήμασταν καλυμμένοι. Όπως επισημαίνει ο κύριος Καλές, τα προβλήματα του αγροτικού κόσμου είναι περισσότερα από τα αιτήματα που ζητούν να ικανοποιηθούν. Είναι πολύ περισσότερα. Υπάρχουν σίγουρα το κόστος των παραγόμενων προϊόντων μας, τα οποία είναι μικρή η τιμή τους. Δηλαδή το σιτάρι, το βαμβάκι ήταν υποτονικές τιμές φέτος, όπως και πέρσι, και δεν ξέρουμε αν και του χρόνου θα είναι καλές τιμές. Όσον αφορά μετά τα λιπάσματα, οι τιμές είναι πανάκριβες και τα εργατικά, δεν βρίσκουμε εργάτες και τα μεροκάματα είναι πανάκριβα, έχουν ανεβεί και αυτά. Θα μείνουμε γιατί δεν έχουμε δικαιωθεί. Οι αγρότες από τον μπλόκο του Αλμυρού θα συμμετάσχουν στο Πανελλαδικό Αγροτικό Συλλαλητήριο της Αθήνας, επιθυμώντας η κάθοδος να γίνει με τρακτέρ. Θα κατέβουμε στο συλλαλητήριο, είναι κοινή γραμμή, υπάρχει ενότητα από όλους. Εμείς βέβαια θέλαμε συλλαλητήριο να μείνουν τα τρακτέρ κάτω. Η απόφαση του κ. Χρυσοχοίδη είναι ότι δεν θα αφήσει τρακτέρ να κατέβουν. Συζητιέται ακόμα αυτό. Εμείς θα θέλαμε να κατέβουμε 100 με 150 τρακτέρ ή και περισσότερα αν γίνεται και να μείνουμε εκεί γιατί θέλουμε να διαδηλώσουμε. Θέλουμε να μείνουμε εκεί όσες μέρες χρειαστεί για να γίνει κατανοητό από την κυβέρνηση ότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα.